Γεια σας και ευχαριστούμε που καλέσατε τον Δήμο Λευκωσίας. Είμαι η Μαρία, η φωνητική σας βοηθός. Πώς μπορώ να σας εξυπηρετήσω σήμερα? Θέλω να αναφέρω μια χαλασμένη λάμπα στον δρόμο. Εντάξει. Για να καταγράψω την αναφορά, μπορείτε να μου πείτε την ακριβή διεύθυνση ή το όνομα του δρόμου και τον πλησιέστερο αριθμό? Στην οδό Κύπρου, κοντά στον αριθμό 28. Είναι ακριβώς δίπλα στο πάρκο. Κατανοητό. Καταγράφω μία αναφορά για χαλασμένη λάμπα στην οδό Κύπρου, αριθμό 28. Θα θέλατε να αφήσετε ένα τηλέφωνο επικοινωνίας σε περίπτωση που χρειαστείτε ενημέρωση ή η τεχνική υπηρεσία περισσότερες πληροφορίες? Ναι, βεβαίως. Το τηλέφωνο μου είναι 99 61 97 89. Ευχαριστώ. Η αναφορά σας έχει καταγραφεί και προωθείται στο αρμόδιο συνεργείο. Μπορώ να σας βοηθήσω με κάτι άλλο? Ναι. Ποιες μέρες γίνεται η συλλογή των σκυβάλων στην Αγλατζιά? Στην περιοχή Αγλαντσιάς, η συλλογή των οικιακών σκυβάλων γίνεται κάθε Τρίτη και Παρασκευή, συνήθως μεταξύ 7 με 8 το πρωί. Να γνωρίζετε πως για μεγάλα αντικείμενα ή κλαδέματα απαιτείται ξεχωριστό ραντεβού. Θα θέλατε να κλείσω ένα ραντεβού για συλλογή τέτοιων αντικειμένων τώρα? Όχι, ευχαριστώ. Αυτό ήταν όλο. Εντάξει. Ευχαριστούμε που καλέσατε το Δήμο Λευκωσίας. Καλή σας μέρα.